κρίση, συγχωνεύσεις προγραμμάτων απεξάρτησης και ελλείψεις βιοποριστικών αναγκών. Εγώ, εσείς, εμείς χάνουμε τα όνειρά μας, απομακρυνόμαστε από το στόχο μας, νιώθουμε ανασφάλεια και πάνω απ' όλα φόβο. Μένουμε κινητοποιημένοι ενώ όλα γύρω μας αλλάζουν. Φωνάζουμε όχι στο συμβιβασμό και λέμε ένα μεγάλο ναι στην ελευθερία. Το μόνο που γνωρίζουμε είναι ότι σήμερα οι άνθρωποι της τροφής παραμένουν ζωντανοί, θα πουν όχι στα ναρκωτικά, όχι στην αιχμαλωσία των ονείρων, αλλά θα φωνάξουν ζω. Σήμερα ζω. Αυτή είναι η ζωή μας. Δεν μένουμε αδρανείς στη σημερινή δύσκολη συγκυρία. Είμαστε κοινότητα εφήβων, γεμάτη όνειρα, στόχους, ζωή, ελπίδα και πάνω απ' όλα πείσμα. Το μήνυμα που θέλουμε να μεταφέρουμε δεν απευθύνεται συγκεκριμένα σε χρήστες ή σε ανθρώπους που ήδη είναι στη διαδικασία απεξάρτησης. Απευθύνεται σε όλους. Ό,τι είδους κρίση και να αντιμετωπίζουμε, οικονομική, πολιτική, πολιτιστική, το θέμα είναι ότι στεκόμαστε με ισχυρή θέση απέναντι στις σημερινές εξελίξεις. Μαζί μας συμπράττουν προσωπικό, εθελοντές, οικογένεια και φίλοι, γινόμαστε μια γροθιά και συνεχίζουμε. Αγάπη, φροντίδα, αλληλοβοήθεια και σεβασμός απέναντι σε όλους. Απέναντι σε ανθρώπους που παλεύουν για μια δεύτερη ευκαιρία, για μια ζωή με νόημα.